είναι ένας μικρός οικισμός, δημοτικό διαμέρισμα του Δήμου Επισκοπής. Βρίσκεται 17 χιλιόμετρα ανατολικά της πόλεως του Ηρακλείου και σήμερα, ακούγοντας κανείς την ονομασία καινούριο χωριό, παραξενεύεται λίγο περιμένοντας ότι θα δει ένα καινούριο πράγματι χωριό. Όμως από τα στοιχεία τα οποία έχουμε φαίνεται ότι το καινούριο χωριό είναι ένας πάρα πολύ παλιός οικισμός. Στην απογραφή του 1881 αναφέρεται στο Δήμο Επισκοπής με 163 κατοίκους χριστιανούς και 4 Τούρκους. Στην απογραφή του 1990 αναφέρεται στο Δήμο Επισκοπής με 183 κατοίκους. Το 1925 με το διάταγμα περί αναγνωρίσεως κοινοτήτων εν Κρήτη, το καινούριο χωριό αποτελεί μαζί με την Ανώπολη, τις Γούρνες και τη Μονή του Αγίου Ιωάννη του Θεολόγου κοινότητα, μία κοινότητα. Το 1930 έχουμε την κοινότητα καινούριου χωριού που αποτελείται από τα χωριά Καινούριο Χωριό και Γάλιπε και έχει έδρα το καινούριο χωριό. Το καινούριο χωριό είναι ένα αγροτικό χωριό. Οι άνθρωποι ασχολούνταν τα παλιά χρόνια κυρίως με την καλλιέργεια του αμπελιού και κυρίως του κρασάμπελου. Ασχολούνταν με τα σιτηρά, με την καλλιέργεια των σιτηρών, με την καλλιέργεια της ελιάς και παλαιότερα ασχολούνταν πάρα πολύ με τη κτηνοτροφία. Μια περίοδος της ιστορίας που παρουσιάζει ξεχωριστό ενδιαφέρον για το καινούριο χωριό είναι η περίοδος ενετοκρατίας. Μιλάμε μετά το 1210 κλπ. Και παρουσιάζει ξεχωριστό ενδιαφέρον γιατί στα χρόνια της ενετοκρατίας το καινούριο χωριό ήταν έδρα φεουδάρχη. Η ενετική οικογένεια η οποία ήρθε εδώ ονομαζόταν Φόσκολο. Ένας από τους απογόνους της Βενετοκριτικής, όπως εξελίχθηκε η οικογένεια, ήταν ο Μάρκ Αντώνιο Φόσκολο. Έχει βρεθεί η διαθήκη του, την οποία την έγραψε στο Χάνδακα το 1665, λίγο πριν πεθάνει, ενώ πολιορκούταν ο Χάνδακας από τους Τούρκους και ολόκληρη η Κρήτη είχε πέσει στα χέρια τους. Έγραψε λοιπόν τη διαθήκη του εκεί, στην οποία αναφέρει ότι γράφω τη διαθήκη μου εδώ στο Χάνδακα, στο σπίτι μου που βρίσκεται απέναντι από την εκκλησία της Παναγίας της Ψυχοσώστρας. Αναφέρει πάρα πολλά στοιχεία για το καινούριο χωριό. Λέει, όταν πεθάνω θέλω να με θάψετε στην εκκλησία, στο μοναστήρι του Αγίου Φραγκίσκου, που είναι σήμερα στο Ιστορικό Μουσείο του Ηρακλείου, ήταν τότε στο Ιστορικό Μουσείο του Ηρακλείου, και όταν αργότερα ελευθερωθεί η Κρήτη, θέλω να πάρετε τα φέρετρό με τα οστά μου και να πάτε να τα θάψετε στο καινούριο χωριό, που εκεί υπάρχει το σπίτι μου, που εκεί υπάρχει ο τάφος των προγόνων μου.
χωριό έχει μια μεγάλη ιστορία. Τώρα βρισκόμαστε στα ενετικά πατητήρια. Από την πληροφόρηση που έχουμε από τους αρχαιολόγους, από τα έγγραφα τα οποία υπάρχουν, βρισκόμαστε μπροστά σε ένα συγκρότημα ενετικών πατητηριών. Πιθανότατα τα ενετικά πατητήρια είχαν χτιστεί από την οικογένεια, από τη βενετοκριτική οικογένεια των Φόσκολων. Μιλάω για συγκρότημα ενετικών πατητηριών, διότι όταν μιλάμε για το 13ο αιώνα έχουμε μπροστά μας ένα κτίσμα πετρόχτιστο που αποτελείται από 3 ορθογώνια μεγάλα πατητήρια, τα οποία έχουν διαστάσεις συνολικά ολόκληρο το κτίσμα 11 μέτρα επί 5,5 επί 3 ύψος. Είναι 3 ορθογώνια πατητήρια που το κάθε ένα ενώνεται με ένα πέτρινο κουρνό, με ένα ντοχιό, το οποίο υπάρχει μπροστά στο κάθε ένα πατητήρι. Το χωριό έχει μια πλούσια ιστορία πάνω στο κρασί και στο κρασάμπελο. Αυτό αποδεικνύεται από έγγραφα τα οποία έχουν βρεθεί, έγγραφα κατά τη διάρκεια της ενετοκρατίας, ότι ολόκληρη η περιοχή του καινούριου χωριού ήταν μια περιοχή η οποία έβγαζε πάρα πολύ καλό ποιοτικό κρασί. Κύρικα λέγονται τα αμπέλια, τα οποία είναι φυτεμένα σε φτενά χωράφια, δηλαδή τα οποία χωράφια δεν έχουν πολλά θρεπτικά συστατικά, τα οποία είναι επικλινή, έχουν ανατολικό προσανατολισμό, έτσι που όταν βρέχει το έδαφος να κρατάει το νερό το οποίο χρειάζεται και το υπόλοιπο νερό να φεύγει, με αποτέλεσμα να στεγνώνει το χωράφι γρήγορα, το αμπέλι να τρέφει τα σταφύλια και να τους δίνει τα απαραίτητα συστατικά τα οποία χρειάζονται, και όταν οριμάζουν τα σταφύλια να μην υπάρχουν πάρα πολλά θρεπτικά συστατικά και πολύ νερό στις ρίζες του αμπελιού, έτσι που το σταφύλι να οριμάζει φυσιολογικά, να αποβάλει τα υγρά, τα περίσσια και το κρασί το οποίο παράγουν τα αμπέλια αυτά, τα οποία προέρχονται από τα κύρικα κλίματα, να είναι το καλύτερο, το πιο ποιοτικό κρασί. Η ιστορία αυτή γενικά με τα αμπέλια και το καλό κρασί του καινούριου χωριού συνεχίζεται και σήμερα. Ο Πολιτιστικός Σύλλογος Καινούριου Χωριού, σε συνεργασία με το Δήμο Επισκοπής, έχει διοργανώσει ένα μουσείο ιστορίας του κρασιού. Με μεγάλη προσπάθεια, με πολύ μεράκι, το μουσείο είναι εξοπλισμένο με τα απαραίτητα συστατικά και σήμερα βρισκόμαστε στην ευχάριστη θέση να πούμε και να έχουμε τη δυνατότητα να το παραδώσουμε για επίσκεψη στους κατοίκους του χωριού και της ευρύτερης περιοχής.